Καλημέρα σας και καλή εβδομάδα. Το Τμήμα Αυτοάνωσων Ρευματικών Νοσημάτων και Κοίησης σας καλωσορίζει θερμά και στο συνέδριο «Η αυτοανοσία και η αναπαραγωγή και η σύνδεση μεταξύ τους και με τις ιατρικές ειδικότητες». Μέχρι αρκετό καιρό πριν, από το 2021, αν θέλουμε χρονολογίες, έχουν διενεργηθεί 5 μετεκπαιδευτικά μαθήματα με στόχο την ανάδειξη το ότι η αυτοανοσία και η αναπαραγωγή είναι αλληλένδετα συνδεδεμένες και το σημερινό συνέδριο, και το ξέρουμε επίσης ότι η αυτοανοσία άπτεται κάθε πτυχής της αναπαραγωγής, από πρώτης κοίησης, επηρεάζει με άλλα λόγια τη γονιμότητα και τη σύλληψη, επηρεάζει όλα τα τρίμηνα της εγκυμοσύνης, τον τοκετό και βέβαια τη λοχεία και το θυλασμό. Σήμερα, με το διήμερο συνέδριό μας, αλλάζουμε πορεία πλεύσης και αναδεικνύουμε ότι το δίπολο αυτό που αναφέραμε, η αυτοανοσία και η αναπαραγωγή, δεν είναι συνδεμένη μόνο μεταξύ της, αλλά συνδέεται και με όλες τις ιατρικές ειδικότητες, όπως θα αναδειχθεί στην συνέχεια και στις εργασίες του συνεδρίου μας. Έχω την ιδιαίτερη τιμή να συμπροεδρεύω με τον κύριο Μακράκη Ευάγγελο, με ευτήρα γυναικολόγο και επιστημονικά υπεύθυνο της IVF εμβριογέννησης, όπως επίσης και αναπληρωτή καθηγητή του Πανεπιστημίου Λευκωσίας. Το Τμήμα Αυτοάνωσων Ρευματικών Νοσημάτων έχει σαν προστάτηδα την Αγία Άννα. Η Αγία Άννα δεν προστατεύει μόνο το τμήμα μου, αλλά και όλες τις εργασίες που εκπορεύονται από αυτή. Και συνεπώς και το σημερινό μας συνέδριο. Συνεπώς, ζητάμε την ευλογία της να μας βοηθήσει να ανταπεξέλθουμε σε όσες δυσκολίες συμβούν, να τις παρακάμψουμε και να βγει το μήνυμα ότι πρέπει η αυτοανοσία να γνωρίζει κάθε γιατρός, ανεξαρτήτως ειδικότητας, ότι μπορεί να εμπλέκεται σε μία γυναίκα με αυτοάνωσο νόσημα. Καλώ λοιπόν τον κύριο Σκανδαλάκη Παναγιώτη, καθηγητή ομότιμο της Ιατρικής Σχολής Αθηνών και πρόεδρο της Hill Academy. Κύριε Σκανδαλάκη, κύριε καθηγητά μου αγαπημένε, έχετε το λόγο. Καταρχάς, χρόνια πολλά και εύχομαι να είναι πολλά τα χρόνια, χαρούμενα και ευτυχισμένα και πάντα επικοδομητικά. Αγαπητοί μου συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, κύριε Πρόεδρε, πλέον έχει γίνει θεσμός τα αυτοάνοσα ρευματικά νοσήματα και η κοίηση εδώ σήμερα. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή που βρίσκομαι σήμερα μαζί σας και συμμετέχω σε αυτήν την τόσο ενδιαφέρουσα και ουσιαστική επιστημονική συνάντηση. Χθες το βράδυ που καθόμουν να γράψω 5 λέξεις για σήμερα, σκεπτόμουν πλέον ότι αυτό το διήμερο έχει γίνει θεσμός. Μπήκατε στους γυναικολόγους και γίνατε τσιμπούρι που λέει. Το θέμα που μας απασχολεί σήμερα είναι ένα πεδίο όλο ένα αυξανόμενο, ενδιαφέρον στην κλινική πράξη και αφορά την κοίηση σε γυναίκες με αυτοάνοσα ρευματικά νοσήματα. Τα αυτοάνοσα ρευματικά νοσήματα επηρεάζουν κυρίως γυναίκες αναπαραγωγής, οι οποίοι είναι σε μία ηλικία, γεγονός που καθιστά την κοίηση ένα θέμα μείζωνος σημασίας για αυτή την ομάδα των ασθενών. Η παρουσία της νόσου, καθώς και η απαραίτητη φαρμακευτική αγωγή, δημιουργούν εύλογες ανησυχίες αναφορικά με τη γονιμότητα, την πορεία της κοίησης και την υγεία του νεουρού. Ευτυχώς, η επιστημονική γνώση
σήμερα και η κλινική εμπειρία των τελευταίων ετών έχουν επιτρέψει την ασφαλή διαχείριση της εγκυμοσύνης, αρκεί αυτή να σχεδιαστεί με προσοχή και να παρακολουθείται από εξειδικευμένες ομάδες. Η νόσος δεν αποτελεί πια αντένδειξη στη μητρότητα. Υπό τις κατάλληλες προϋποθέσεις, οι περισσότερες γυναίκες με αυτοάνωσα ρευματικά νοσήματα μπορούν να αποκτήσουν οικογένεια χωρίς σοβαρές επιπλοκές. Στη σημερινή παρουσίαση θα δούμε συνοπτικά πώς η οικίηση επηρεάζει τα ρευματικά νοσήματα και αντιστρόφως ποιοι είναι οι βασικοί κίνδυνοι και πώς μπορούμε να τους διαχειριστούμε δίνοντας έμφαση στον προγεννητικό σχεδιασμό και την εξατομικευμένη θεραπεία και τη συνεργασία μεταξύ ειδικοτήτων. Αυτό είναι το πρώτο και το τελευταίο που πρέπει να τονίσουμε, ότι η συνεργασία είναι αυτή η οποία θα δώσει στη γυναίκα με αυτοάνωσο ένα παιδί. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσω ότι η οικίηση σε γυναίκες με αυτοάνωσα ρευματικά νοσήματα δεν αποτελεί πλέον απαγορευμένο πεδίο. Η γνώση, η ενσυναίσθηση και η συνεργασία μεταξύ ρευματολόγων, γυναικολόγων, παθολόγων και άλλων ειδικοτήτων, επαναλαμβάνω, είναι το κλειδί για την επιτυχία. Θερμά συγχαρητήρια στην κυρία Κομνηνού, σε όσους συμμετέχουν σε αυτό το συνέδριο και εύχομαι και του χρόνου με την βοήθεια της Αγίας Άννας να είμαστε όλοι παρόντες εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ για τα πάντα υπέροχα λόγια σας, συγκινητικά και άπτονται της νοοτροπίας μου, τη γνωρίζουμε, έχουμε πάρα πολλές φορές αλλάξει εμπειρίες και νομίζω ότι στο πρόσωπό σας δεν θα μπορούσα να βρω καλύτερο άνθρωπο να κάνει το χαιρετισμό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και κύριε καθηγητά. Και θα ήθελα τώρα να καλέσω τον εξαίρετο συνάδελφο κύριο Παπαλόη για να μας δώσει επίσης το δικό του χαιρετισμό, όντας ένα βασικό στέλεχος της Ακαδημίας μας, της ΧΙΛ, που τόσα πολλά έχει προσφέρει στον Όμιλο και γενικά στην εκπαίδευση στην Ελλάδα. Καλημέρα σας και από μένα. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Θα ήθελα να κάνω ένα σύντομο χαιρετισμό με 3+1 σχόλια, όπως το λέω. Το πρώτο και το κυριότερο είναι ότι θα περίμενε κανείς σε ένα γνωστικό αντικείμενο, σε ένα επιστημονικό αντικείμενο, τόσο εξειδικευμένο, πώς να πει κανείς να συνεχιστεί για 5η προς 6η χρονιά η συμμετοχή και η διοργάνωσή του, πώς επιτέλους νέα γνώση έχει συσσωρευτεί. Και όμως το ακριβώς αντίθετο συμβαίνει, ακριβώς αντίθετο συμβαίνει. Οι αναπαραγωγικές ηλικίες έχουν αλλάξει δραματικά, είναι περισσότερο και αποβέβαιο ότι θα αλλάξουν και άλλο, δεν θα μείνουμε εδώ. Η επιστημονική γνώση και η τεχνογνωσία που έχουμε στη διάθεσή μας και στον όμιλό μας είμαστε πολύ υπερήφανοι γι' αυτό. Για όλο το ιατρικό στελεχειακό μας δυναμικό και για τα τμήματα αναπαραγωγής, τους μευτήρες μας, γυναικολόγους μας, όλες οι ειδικότητες. Όντως τα πράγματα βαδίζουν αλλού. Επομένως, είναι μία ανάγκη συγκεκριμένη επιστημονική συνάντηση και όχι απλώς μία επιστημονική συνάντηση. Το δεύτερο είναι ότι διαβάζοντας το επιστημονικό πρόγραμμα θα διαπιστώσει κανείς, όπως είπε και ο καθηγητής κ. Σκανδαλάκης, τη διεπιστημονικότητα, πώς αποτυπώνεται αυτή. Είναι απλά λόγια. Αποτυπώνεται με συμμετοχή 21 ειδικοτήτων και εξειδικεύσεων ιατρικών. Μπορείτε να το δείτε κάλλιστα στο επιστημονικό πρόγραμμα. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Ουσιαστικά είναι το 50% των ιατρικών ειδικοτήτων και εξειδικεύσεων. 42 προς 43. Σχεδόν το 50% είναι. Και το τρίτο είναι ότι μιλάμε για 2 πλέον μέρες επιστημονικού προγράμματος, γιατί αυτό αποτυπώνεται και στο επιστημονικό πρόγραμμα. Δεν είναι μόνο, επομένως, η θεματολογία που θα δείτε σε όλες τις στρογγύλες τράπεζες, τους προέδρους, τους σχολιαστές, τους ομιλητές, πώς πλαισιώνουν όλη τη θεματολογία. Είναι 2 ημέρες και πραγματικά σας συγχαίρω γι' αυτό. Και το 3+1 σχόλιο το οποίο ανέφερα, το οποίο είναι ίσως και το σπουδαιότερο.
ότι πίσω από ό,τι θα απολαύσουμε αυτές τις 2 μέρες του Επιστημονικού Συνεδρίου είναι η αγάπη και η πίστη ενός ανθρώπου στο αντικείμενο το επιστημονικό το οποίο υπηρετεί, της κυρίας Κομνηνού. Θερμά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Δεν έχω λόγια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και καλοδίο Σιούλα, Βασίλη, φίλο και συνεργάτη και πρόεδρο της Επιστημονικής Επιτροπής του ΤΕΜ. Βασίλη, ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σου εδώ. Χαρά μου και τιμή μου. Κύριε καθηγητά, κυρία Πρόεδρε της Διημερίδας, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά, ως Πρόεδρος του Επιστημονικού Συμβουλίου του Μητέρα, σας καλωσορίζω στη σημερινή διημερίδα με θέμα την αυτοανοσία και αναπαραγωγή. Ο καθηγητής ο κ. Κανδαλάκης μίλησε για έναν θεσμό που έχει δημιουργηθεί τα τελευταία χρόνια στο νοσοκομείο μας. Σήμερα η κυρία Κομνηνού κατάφερε να πάει ακόμα πιο μακριά το συγκεκριμένο θεσμό, επιστρατεύοντας πολλές ειδικότητες, σχεδόν τις μισές ειδικότητες που είπε ο κ. Παπαλόης και εξειδικεύσεις της ιατρικής, για να ξεδιπλώσει και την τελευταία πτυχή του πολύ σύνθετου θέματος της αυτοανοσίας και αναπαραγωγής. Την κυρία Κομνηνού τη γνωρίζουμε. Δίψα για επιστημονική γνώση, πάθος για διδασκαλία, πραγματική ελπίδα σε εκατοντάδες ζευγάρια, πραγματικά αποτελέσματα. Αν όμως, κυρία Κομνηνού, για κάτι είμαστε υπερήφανοι στο Μητέρα για σας, είναι η σκληρή σας δουλειά, το ομαδικό σας πνεύμα, η διάθεση για συνεργασία και όλα αυτά αθόρυβα, χωρίς να διεκδικείτε το φως της δημοσιότητας. Σας ευχαριστούμε πολύ για τις ανεξάντλητες προσπάθειές σας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την έμπνευση και ευχόμαστε καλή επιτυχία στη σημερινή και αυριανή διημερίδα. Ευχαριστώ από καρδιάς. Πάλι δεν έχω λόγια, με αποστομώσατε και οι τρεις και σας ευχαριστώ από καρδιάς.